Εντελώς αντίστοιχο τώρα το επόμενο ερώτημα, στο οποίο αν έχεις μια δυστοκία με τη διαχείριση του νι, θα πρέπει να βάλεις μια αριθμητική τιμή και να δεις αριθμητικά την ερώτηση, πόσο είναι τα διαφορετικά πλήρη διμερή υπογραφήματα. K3-3 λοιπόν στο K2 επί 3 εννοεί, έτσι, το K3-3 λοιπόν στο K6 είναι η ερώτηση η οποία τίθεται. Αν τα δύο μερίδια ανεξαρτησίας του ΚΑΠΑ νίκομα είναι διακεκριμένα, άρα λοιπόν εδώ έχουμε να κάνουμε την άσκηση K3-3 στο K6. Η πρώτη μας δουλειά είναι να επιλέξουμε τόσες κορυφές στην κλίκα που μας δίνεται ως το δοθέν γράφημα, δηλαδή 6-1-6, οπότε αυτό δεν θα το προσπεράσω το βήμα γιατί είναι με έναν τρόπο. Έτσι λοιπόν θα πάω να επιλέξω τα δύο μερίδια κορυφών, ξεκινάω με 6 άδειες κορυφές. Και έτσι η δουλειά μου είναι συγκεκριμένη, πάνω στις 6 άδειες κορυφές να φτιάξω το K3-3. Οπότε, όπως ακριβώς κάναμε και στο πρώτο ερώτημα, θα πάω να επιλέξω με 6 ανά 3 τρόπους τις κορυφές του μεριδίου α και αμέσως μετά έχω τις κορυφές του μεριδίου β, που και αυτές πρέπει να επιλεχθούν με 3 ανά 3 τρόπους. Συνεπώς, για το μερίδιο β ισχύει αυτό. Αμέσως μετά πρέπει να τραβήξω τις ακμές που συνδέουν τα δύο μερίδια. Οπότε λοιπόν ο τρόπος για να γίνει σύνδεση, όπως είδαμε και στο ερώτημα το πρώτο, είναι ένας, η σύνδεση των κορυφών. Τι διαφοροποιεί τώρα την εκφώνηση? Μας λέει ότι τα δύο σύνολα κορυφών είναι διακεκριμένα, άρα αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να διαιρέσουμε το δύο παραγωγικό, έτσι. Αυτό το οποίο συζητήσαμε όταν διαιρούσαμε το δύο παραγωγικό στα παραπάνω ερωτήματα, είναι το γεγονός ότι διαιρέσαμε επειδή τα δύο μερίδια κορυφών είναι όμοια, η σειρά τους δεν έχει σημασία. Άρα αυτό το ρόλο βαράει στην εκφώνηση ότι τα δύο μερίδια είναι διακεκριμένα. Συνεπώς τώρα μπορούμε να κάνουμε γενίκευση. Πάμε να κάνουμε γενίκευση. Αντί για 3 έχω νι, συνεπώς κάνω κάπα νι κόμμα νι στο κάπα 2 νι, όπως λέει η εκφώνηση. Το 6 ήταν το 2 νι, άρα 2 νι ανα νι είναι η επιλογή των κορυφών του μεριδίου α. Και το νι ανα νι είναι η επιλογή των κορυφών του μεριδίου β, ενώ η σύνδεση και πάλι βέβαια θα γίνει με έναν τρόπο. Αυτά όσον αφορά αυτό το θέμα εξετάσουν. Πάμε τώρα στο επόμενο ερώτημα που μας λέει ότι θέλουμε να υπολογίσουμε το πλήθος των διαφορετικών πλήρων διμερών υπογραφημάτων του K2 νι. Άρα η δουλειά που έχω να κάνω είναι συγκεκριμένη, έτσι. Πρέπει να χωρίσω τις κορυφές δύο μερίδια κορυφών, τα οποία έχουν δύο νι κορυφές, δηλαδή έχοντας συνολικά την κλίκα δύο νι κορυφών. Αυτό που πρέπει να κάνω είναι να χωρίσω τις κορυφές σε δύο μερίδια. Με τον περιορισμό όμως ότι κάθε ένα μερίδιο από τα δύο στις οποίες θα χωρίσω τις κορυφές πρέπει να έχει τουλάχιστον δύο κορυφές, έτσι. Οπότε αφού εξηγήσετε πώς ένα τέτοιο υπογράφημα προκύπτει δίνοντας κατάλληλα τις ετικέτες α ή β στις κορυφές του K2 νι, στη συνέχεια να διατυπώσουμε τη γεννήτρια συνάρτηση και να προσδιορίσουμε τον όρο. Εδώ τώρα πώς θα προκύψει λοιπόν το ζητούμενο για να απαντήσουμε λίγο και στο λεκτικό το οποίο μας ζητάει. Πώς θα προκύψει λοιπόν να δώσω ετικέτες α ή β? Αν α είναι το ένα μερίδιο και β είναι το άλλο μερίδιο, τότε αυτό το οποίο ισχύει είναι το εξής, είναι ότι θα πάω στην κορυφή V1 και θα της βάλω την ετικέτα α, ή θα πάω στην κορυφή V2 και θα της βάλω την ετικέτα πάλι α, έτσι, κτλ. Οπότε αφού αναθέσω μία ετικέτα σε κάθε κορυφή, το επόμενο ακριβώς βήμα είναι να πω ότι στο μερίδιο α έχω τις κορυφές που έχουν την ετικέτα α, ενώ στο μερίδιο β έχω τις κορυφές που έχουν την ετικέτα β. Τώρα, αυτό το οποίο ισχύει και θέλουμε να είμαστε εδώ προσεκτικοί βέβαια είναι το εξής. Εδώ πρακτικά έχω τις δύο νι κορυφές τις οποίες έχει η κλίκα νι και τις δύο νι κορυφές έχω να τις μοιράσω στα δύο μερίδια, έτσι δεν είναι? Οπότε η πιο εύστοχη ίσως μοντελοποίηση που μπορεί να κάνει κάποιος είναι να το δει το πρόβλημα σαν μια διανομή. Ότι διανέμω, μοιράζω δηλαδή τις κορυφές στα δύο μερίδια. Νομίζω είναι το πιο λογικό από όλα. Διανομή όμως τι? Οι κορυφές είναι διακεκριμένες, έχουν ετικέτα, άρα διανομή διαφορετικών είναι το πρόβλημα, χωρίς σειράς υποδοχές. Άρα αυτό σημαίνει ότι θα χρησιμοποιήσω εκθετική γεννήτρια συνάρτηση. Διανομή διαφορετικών λοιπόν, εκθετική γεννήτρια συνάρτηση και θα πάω να γράψω τους απαριθμητές κατά γνωστά για τις δύο υποδοχές. Πάω στην υποδοχή α και γράφω ότι είναι χ τετράγωνο δια 2 παραγωγικό, μπορεί να πάρει 2, 3 κτλ. Κτλ. Μέχρι το άπειρο. Ή με τον ευθύ τρόπο, άντε να πάρει και τις δύο νι κορυφές. Με τον ευθύ τρόπο, με τον μίζερο τρόπο, μέχρι 2 νι μείον 2. Και αυτό εδώ υψωμένο στο τετράγωνο, ενώ ο όρος του που θα αναζητήσω στον συντελεστή είναι του χ στη 2 νι προς 2 νι παραγωγικό,
στο ανάπτυγμα της γεννήτριας συνάρτησης. Εντελώς ισοδύναμα μπορεί κάποιος να το δει και σαν πρόβλημα διατάξεων, όπου απλώνει τις δύο νη κορυφές κάτω και πάει για να θέτει στην καθεμία είτε την ετικέτα Α είτε την ετικέτα Β. Οπότε γράφει δύο απαριθμητές, ένα για κάθε ετικέτα, και βέβαια οδηγείται στην ακριβώς ίδια μοντελοποίηση. Αυτά λοιπόν σχετικά με αυτήν εδώ την άσκηση.